Καλησπέρα σε όλες και όλους. Όλοι βεβαίως η μουσική γνωρίζουμε για την blues κλίμακα. Αυτή την πεντατονική κλίμακα που έχει συνδεθεί με τα blues. Βεβαίως όχι blues κλίμακες, πεντατονικές κλίμακες είχαν και άλλοι λαοί, όπως βεβαίως και οι Έλληνες ή οι Ιάπωνες, ξέρω εγώ, στην Ιαπωνέζικη μουσική είχαν πεντατονικές κλίμακες. Αλλά έχει βεβαίως συνδεθεί με το blues παίξιμο. Εμείς σε αυτό το μάθημα, στην πεντατονική blues κλίμακα της soul, θα προσπαθήσουμε να τονίσουμε σχεδόν και τις 5 τονικότητες της. Να είστε όλες και όλοι καλά. Είπαμε στη soul. All right. Να ευχαριστήσω βεβαίως σε αυτό το σημείο και τα παιδιά με τα backing tracks από το Σικάγο. All right.